Πυθαγόρας, ο φιλόσοφος των αριθμών και της αρμονίας. Στον ελληνικό κόσμο του 6ου αιώνα π.Χ. εμφανίστηκε μια μορφή που δεν περιορίστηκε σε έναν τομέα. Ο Πυθαγόρας δεν περιορίστηκε στη φιλοσοφία, ούτε μόνο στα μαθηματικά ή τη θρησκεία. Κινήθηκε ανάμεσα σε αυτά τα πεδία, αναζητώντας μια κρυφή ενότητα. Για εκείνον η πραγματικότητα δεν εξηγείται μόνο με στοιχεία ή δυνάμεις. Εξηγείται με κάτι πιο θεμελιώδες, με τους αριθμούς. Οι αριθμοί για τον Πυθαγόρα δεν είναι απλά εργαλεία μέτρησης, είναι η δομή του κόσμου, η γλώσσα με την οποία το σύμπαν εκφράζεται. Κάθε τι που υπάρχει έχει μια αναλογία, κάθε μορφή έχει μια σχέση, κάθε κίνηση έναν ρυθμό. Μέσα από αυτές τις σχέσεις αναδύεται η αρμονία. Η πιο χαρακτηριστική έκφραση αυτής της σκέψης βρίσκεται στη μουσική. Ο Πυθαγόρας παρατήρησε ότι ευχάριστοι ήχοι υπακούουν σε απλές αριθμητικές αναλογίες. Η αρμονία δεν είναι τυχαία, είναι μαθηματική. Από αυτή τη διαπίστωση γεννήθηκε η ιδέα ότι το σύμπαν λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Η τάξη του κόσμου είναι αριθμητική και η ομορφιά του αναλογική. Κάπου εκεί γεννιέται η έννοια της κοσμικής αρμονίας. Ο Πυθαγόρας και οι μαθητές του πίστευαν ότι τα ουράνια σώματα κινούνται με αριθμητικές σχέσεις. Έτσι δημιουργείται η σιωπηλή μουσική, η αρμονία των σφαιρών. Μια μουσική που δεν ακούγεται με τα αυτιά, αλλά γίνεται αντιληπτή με το νου. Ο Πυθαγόρας δεν περιορίστηκε στην εξήγηση του κόσμου, αλλά επιδίωξε και έναν τρόπο ζωής. Η διδασκαλία του είχε χαρακτήρα μυητικό και η γνώση ήταν μεταμόρφωση. Η ψυχή, πίστευε, δεν τελειώνει με τον θάνατο, αλλά μεταβαίνει και μετασχηματίζεται. Η έννοια της μετεμψύχωσης κατήχε κεντρική θέση στη σκέψη του. Η ζωή είναι μία αλυσίδα εμπειριών και ο άνθρωπος καλείται να εξαγνιστεί στη διαδρομή αυτή. Η ηθική για τον Πυθαγόρα ήταν εσωτερική αρμονία και όχι εξωτερικός κανόνας. Σιωπή, αυτογνωσία και πειθαρχία ήταν βασικά στοιχεία της διδασκαλίας του. Το έργο του σώζεται μέσα από την κοινότητα που δημιούργησε, όχι μέσα από δικά του γραπτά. Η επιρροή του είναι βαθιά στα μαθηματικά, τη μουσική, τη φιλοσοφία και τη μεταφυσική. Δεν διαχώρισε την επιστήμη από τη φιλοσοφία, αλλά τις συνέδεσε σε μια ενιαία αρμονική τάξη. Ο αριθμός είναι το μέτρο όλων των πραγμάτων. Ο κόσμος είναι αρμονία. Η αρχή είναι το ήμιση του παντός. Μηδέν άγαν, τίποτα σε υπερβολή. Μέσα από την αναζήτηση της τάξης, ο Πυθαγόρας αποκάλυψε μια μη τυχαία δομή του κόσμου. Σε έναν κόσμο γεμάτο φαινόμενα, αυτός διέκρινε αρμονία και σχέσεις. Η σκέψη του παραμένει ζωντανή όταν αναγνωρίζουμε τάξη μέσα στην πολυπλοκότητα. Κάθε φορά που ακούμε τη σιωπηλή αρμονία του κόσμου, αντυχεί η φωνή του Πυθαγόρα. Η φιλοσοφία δεν περιορίζεται στο να εξηγεί, μπορεί και να εναρμονίζει. Και αυτή η αρμονία γεννήθηκε μέσα από τον αριθμό. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Ευχόμαστε αυτή η αφήγηση να σας έδωσε νέα οπτική για τον κόσμο γύρω σας. Μέχρι την επόμενη συνάντηση, να είστε όλοι καλά.